Πατέρα μας, Άγιε και ευλογημένε, πολύ σε ευχαριστούμε στο όνομα του Ιησού μας Χριστού, του Σωτήρα μας, για την άπειρη αγάπη Σου, το πλούσιο λαιό Σου και τη χάρη Σου που έδειξες στη ζωή μας. Για μας τους πρώην αμαρτωλούς και ξεπεσμένους ανθρώπους. Ο Χριστός, ο Κυριός μας, να ανεβεί στο Σταυρό και να πληρώσει το χρέος μας για να ανοίξει η πόρτα του ουρανού που είχε κλείσει αμαρτία. Σε ευχαριστούμε και αυτή την ημέρα μας χάρισες, μας φύλαξες, μας προστάτεψες, μαζευτήκαμε εδώ λίγες ψυχές να ακούσουμε το λόγο Σου. Σκέπασε το δούλο Σου Πατέρα, γνωρίζει την ανάγκη Του. Ανάλαβε τους πάσχοντες και αρρώστους, όσοι εμποδίστηκαν, αυτοί που θα μας δούνε από το μηχάνημα, να τους προστατέψει, να τους φυλάξει Πατέρα μας Άγιο. Ανάλαβε μας την υπόλοιπη ανακυρία μας και ας δοξαστείς κατά πάντα. Τα ζητάμε όλα στο όνομα του αγαπητού μας και σωτήρος μας Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Θα διαβάσουμε από το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, από το κεφάλαιο Γ, στη σελίδα 935. Θα διαβάσουμε τα πρώτα 21 εδάφια. Σελίδα 935, κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, κεφάλαιο Γ. Ήτο δε άνθρωπος της εκ των Φαρισαίων, Νικόδημος ονομαζόμενος, άρχον των Ιουδαίων, ούτως ήλθε προς τον Ιησού διανυκτός και είπε προς αυτόν, Ραβί, εξεύρωμεν ότι από Θεού ήρθε διδάσκαλος, διότι ουδείς δύναται να κάνει τα σημεία τα αυτά τα οποία εσύ κάμεις, εάν δεν είναι ο Θεός μεταυτού. Απεκρίθη ο Ιησούς και είπε προς αυτόν, αληθώς, αληθώς συλλέγω, εάν της δεν γεννηθεί άνωθεν, δεν δύναται να είδει την Βασιλεία του Θεού. Λέγει προς αυτόν ο Νικόδημος, πώς δύναται άνθρωπος να γεννηθεί γέρον, μήποτε δύναται να εισέλθει δευτέραν φοράν εις την κοιλία της μητρός αυτού και να γεννηθεί. Απεκρίθη ο Ιησούς, αληθώς, αληθώς συλλέγω, εάν της δεν γεννηθεί εξίδατος και πνεύματος, δεν δύναται να εισέλθει στην Βασιλεία του Θεού. Το γεγεννημένο εκ της σαρκός είναι σάρξ. Το γεγεννημένο εκ του πνεύματος είναι πνεύμα. Μη θαυμάσεις ότι σου είπων πρέπει να γεννηθείτε άνωθεν. Ο άνεμος όπου θέλει πνέει και την φωνήν αυτού ακούεις, αλλά δεν εξεύρεις πόθεν έρχεται και πού υπάγει. Ούτως είναι πας ώστις εγεννήθη εκ του πνεύματος. Απεκρίθη ο Νικόδημος και είπε προς αυτόν, πώς δύναται να γίνω συν ταύτα. Απεκρίθη ο Ιησούς και είπε προς αυτόν, σύ είσαι διδάσκαλος του Ισραήλ και ταύτα δεν εξεύρεις. Αληθώς, αληθώς συλλέγω, ότι εκείνο το οποίο εξεύρωμε λαλούμε και εκείνο το οποίο είδομε μαρτυρούμε και τη μαρτυρία ημών δεν δέχεστε. Εάν τα επίγεια σας είπων και δεν πιστεύσετε, πώς εάν σας είπω τα επουράνια θέλετε πιστέψει και ουδείς ανέβει στον ουρανό, ημί ο καταβάσεκ του ουρανού, ο Υιός του ανθρώπου, ο Ων εν του ουρανό. Και καθώς ο Μωυσής ύψωσε τον όφη εν τη ερήμο, ούτω πρέπει να υψωθεί ο Υιός του ανθρώπου, δια να μην απολεστεί πάσο πιστεύων εις αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιον. Διότι τόσον αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωσε τον Υιόν αυτού τον μονογενή, δια να μην απολεστεί πάσο πιστεύων εις αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιον. Επειδή δεν απέστειλε ο Θεός τον Υιόν αυτού στον κόσμο για να κρίνει τον κόσμο, αλλά για να σωθεί ο κόσμος δι' αυτού. Όστις πιστεύει εις αυτόν δεν κρίνεται, όστις όμως δεν πιστεύει είναι ήδη και κρυμμένος, διότι δεν επίστευσε εις το όνομα του μονογενού Υιού του Θεού. Και αυτή είναι η κρίσις, ότι το φως ήλθε εις τον κόσμο και οι άνθρωποι ηγάπησαν το σκότος μάλλον παρά το φως, διότι ήσαν πονηρά τα έργα αυτών. Επειδή πας ώστις πράττει φαύλα, μισεί το φως και δεν έρχεται εις το φως, δια να μην ελεχθώσει τα έργα αυτού. Όσοι όμως πράττει την αλήθεια, έρχεται εις το φως, δια να φανερωθώσει τα έργα αυτού, ότι επράκτησαν κατά Θεών. Δεν υπάρχει, αγαπητοί, κανένας άνθρωπος, όχι μόνο σήμερα, αλλά και στο παρελθόν και στο μέλλον, που μέσα στην ψυχή του δεν επιθυμεί να ζήσει για πάντα. Να ζήσει χωρίς σταματημό. Να υπερισχύσει παν από όλα τα δεινά και τον θάνατο ακόμα και τις αρρώστιες. Και να έχει την κυριαρχία και να ζήσει όσο θέλει. Και αυτό φυσικά περικλείει, ή το θέλει κανείς είτε όχι, τη μία και μοναδική αλήθεια, ότι ο άνθρωπος θα επιζήσει μετά θάνατον. Είναι δηλαδή μια απόδειξη σε αυτή, ότι ο άνθρωπος δεν τελειώνει στον τάφο. Στον τάφο θα πάει το χώμα. Καθώς φορέσαμε, λέει, την εικόνα του χωρικού, γράφει και ο Απόστολος,
Χωικού είναι το χώμα αυτό, το σωμάτιο, το χώμα. Από χώμα είναι και στο χώμα θα πάει. Καθώς φορέσαμε την εικόνα του χωικού, θα φορέσουμε και την εικόνα του υπουρανίου. Παραδείγματος χάρη, για να, αυτοί οι αστροναύτες που πάνε πάνω στα φεγγάρι και αυτά, στα αστέρια, πάνε με ειδική στολή. Δεν μπορούν με το σώμα αυτό να ζήσουν εκεί πέρα, γιατί είναι άλλο το περιβάλλον και φοράνε ειδική στολή. Έτσι και εμείς, για να ζήσουμε στην παρουσία του Θεού, θα φορέσουμε άλλη στολή. Καθώς φορέσαμε την εικόνα του χωικού, θα φορέσουμε και την εικόνα του υπουρανίου. Ναι, αγαπητοί. Μπορεί να το αρνούνται οι περισσότεροι ότι υπάρχει ζωή μετά θάνατον, αλλά κατ' ουσίαν στα μυστικά δωμάτια, στους χώρους της ψυχής τους, το αποδέχονται, έστω και αν είναι μηδενιστές ή αγνοχιστές ή ότι κάτι άλλο μέσα τους επιθυμούν να ζήσουν. Ναι, αγαπητοί. Ακόμα και οι αρχαίοι Έλληνες πιστεύανε ότι υπάρχει ζωή μετά θάνατον. Μάλιστα. Και επειδή αυτό είναι αλήθεια, σας καλώ τώρα και αυτούς που είναι δύσκολοι, αν υπάρχουν, δεν πιστεύω, μεταξύ να προσέξουν τι λέει ο Λόγος του Θεού και κάτω από ποιες προϋποθέσεις μπορούν να μπουν στη ζωή, στην αιώνια, ναι αγαπητοί, την απόλαυση, τη χαρά και ταυτόχρονα και πώς να ζήσει εδώ κάτω στη γη, κάτω από ποιες περιποθέσεις να βρίσκεται στο κέντρο του θελήματος του Θεού. Διότι υπάρχει, αγαπητοί, μην ξεχνάμε, εχθρός της ψυχής μας, ο διάβολος, ο οποίος επαναστάθησε και αποκόπηκε από τον Θεό και μετά έπεσε πάνω στον άνθρωπο, τον πρώτο τον άνθρωπο, τον Αδάμ, τον ξεγέλασε και όλους μετά εμάς, πόσες φορές μας έχει ξεγελάσει και μας ξεγελάει ακόμα, αγαπητοί. Γι' αυτό έχουμε το Λόγο του Θεού να διαβάζουμε και να παίρνουμε μαθήματα πνευματικά για να μας προστατέψει από αυτό το μέρος. Στο μέρος που διαβάσαμε είναι σκοπός να υπογραμμίσουμε ορισμένες αλήθειες που λέει ο Κύριος μας στον Νικόδημο. Ο Νικόδημος, άνθρωπος σπουδαγμένος, με πείρα μεγάλη, σαν γέροντας, με εκτίμηση ανάμεσα στο λαό, και θρησκευόμενος, άλλο που θα λέγαμε, ευσεβής, και όμως ήθελε και αυτός, όπως όλοι οι άνθρωποι, να περάσουν μέσα από την αιωνιότητα, να επικρατήσουν πάνω στο θάνατο και στην κυριαρχία του θανάτου. Αλλά αυτό δεν γίνεται, αγαπητοί, για να περάσει κάποιος στην αιωνιότητα του Θεού, υπάρχουν προϋποθέσεις. Και οι προϋποθέσεις για να περάσει μέσα στη ζωή είναι να γεννηθείς από επάνω. Η κατεύθυνση είναι από πάνω, όχι από κάτω, ναι αγαπητοί. Δεν είναι από μέσα του, όπως λένε οι ανατολίτικες θρησκείες που δέχονται αυτό ή άλλες φιλοσοφίες. Δεν είναι επίσης απ' έξω που θα πάρεις από φιλοσοφικές σκέψεις ή γνώμες ανθρώπων που προτείνουν τη δική τους λύση. Είναι από επάνω. Εάν απορρίψουμε τη λύση από πάνω, είσαι χαμένος. Αυτή η λύση είναι του Θεού. Δεν μπορείς όχι μόνο να μπεις, αλλά ούτε να δεις τη βασιλεία του Θεού. Και στην απορία του ο Νικόδημος λέει, πώς είναι δυνατόν να γίνει. Καημένος, δεν ήξερε. Δεν είχε φυσικά και τις γνώσεις όπως έχουμε εμείς στην Αγία Γραφή, ολόκληρο το Λόγο του Θεού. Δεν είχαν τότε ακόμα, δεν είχαν γραφεί αυτά τα πράγματα. Και ο Κύριος του εξηγεί, για να γίνει αυτή η αλλαγή μέσα στον άνθρωπο πρέπει να μεσολαβήσει το νερό και το πνεύμα. Δε. Βέβαια δεν είναι εδώ η σκέψη και η δογματική τοποθέτηση η πολύ προχωρημένη, αγαπητοί, ότι το νερό συμβολίζει το βάπτισμα. Όχι, αγαπητοί. Κάθε άλλο, διότι πρέπει να μεσολαβήσει η αλλαγή, η μετάνοια, η πίστη στον Χριστό, η λύτρωση με το αίμα του. Το βάπτισμα είναι τελευταίο, αγαπητοί. Είναι η επισφράγηση, θα λέγαμε. Ο ληστής, όταν πίστεψε, δεν είχε βαπτιστεί, αλλά πίστεψε στον Χριστό και σώθηκε. Είναι μαζί του με στην παρουσία του Θεού. Αλλά το νερό μέσα στις γραφές, αγαπητοί, αν ψάξουμε, είναι ο Λόγος του Θεού. Ο Λόγος του Θεού. Θα πάρεις μέσα σου, αφού ακούσεις τα μηνύματα του Θεού, και τα αποδεχτείς. Να τα ακούσεις, αλλά και να τα δεχτείς. Δεν είναι μόνο να τα ακούσεις, γιατί σήμερα ακούνε οι άνθρωποι. Ακούνε το Ευαγγέλιο, κηρύτεται σε όλο τον κόσμο.
όπως έχουμε το ραδιοφωνικό πρόγραμμα, όπως έχουμε το τηλεφωνικό μήνυμα, όπως έχουμε τις εφημερίδες, λοιπόν τόσα τα περιοδικά μας, τα καλά νέα που πάνε. Αλλά ο άνθρωπος πρέπει να δεχτεί ο ίδιος. Τότε το πνεύμα έρχεται για να αλλάξει ολόκληρη τη ζωή σου, αγαπητοί. Αυτά για τον Νικόδημο, και τιμωρφωμένος και έμπειρος, ήταν ακατανόητα. Όπως ακατανόητα είναι και για τον καθένα μας, αγαπητοί. Ναι, συζήταγα όταν ο πατέρας μου ζούσε ακόμα, όταν είχα πάει πιστός στην Ελλάδα και τον βρήκα εκεί πέρα. Ήταν ψάλτης στην εκκλησία. Και εδώ που είχε έρθει, έψαλνε εκεί στην εκκλησία. Αλλά ο καημένος ακολούθα και εκείνα τα οποία ήξερε, όπως και εμείς, αυτά που ξέραμε. Δεν είχε μπει στο βάθος. Λοιπόν, και όταν πήγα στην Ελλάδα και αναγεννημένος, είχα πάει στην Ελλάδα και τον βρήκα, τον αγκάλιασα και καθίσαμε κάτω και μιλήσαμε. Και πράγματι δεν έφερε καμία αντίρρηση. Ενώ σε άλλα πρόσωπα που μιλήσαμε φέρανε αντιρρήσεις. Α, είσαι στερετική. Έτσι μας λένε. Άμα τους πει δύο κουβέντες για τα πράγματα του Θεού, σου λέει είσαι στερετική. Όχι, δεν είμαστε αιρετικοί. Μιλάμε την αλήθεια του Θεού. Πώς μπορεί ο άνθρωπος να σωθεί. Και καθίσαμε κάτω και μιλήσαμε για τα πράγματα του Θεού, αγαπητοί. Και πράγματι, όταν έφυγα, μου έγραψε ένας αδελφός εκεί πέρα, ο Μακράκης, που ήταν επιμένας εκεί στην εκκλησία, ήταν κοντά στο χωριό μας εκεί. Τον πήρε και τον πήγε και άκουσε το κήρυγμα του Ευαγγελίου. Και πιστεύω θα το δούμε μια μέρα στον ουρανό. Ναι, αγαπητοί. Αλλά το όλο συμπέρασμα της διήγησης του Χριστού είναι: θέλεις να ακούσεις, να αποκτήσεις την αιώνια ζωή, θέλεις να περάσεις και να είσαι ο κατακτητής και να φύγει ο φόβος της αγωνίας του θανάτου μέσα, δε αγαπητοί, πρέπει πρώτα να γεννηθείς από επάνω. Μη ζητείς άλλη λύση. Και αν αυτό το κάνεις, αυτό ο Θεός είναι πρόθυμος. Θέλει να σε αλλάξει, να σου δώσει αιώνια ζωή. Δύο απαραίτητα στοιχεία, αγαπητοί, απαραίτητα στοιχεία είναι πρώτον ότι ο Λόγος του Θεού θα σε διαφωτίσει και θα σου δείξει όλους τους τρόπους. Θα σου αποκαλύψει όλα τα εμπόδια που σε βγάζουν έξω και θα σε φέρουν σε μετάνοια. Ναι, αγαπητοί. Αυτή είναι η βασική αλήθεια που έχει ανάγκη ο κόσμος σήμερα. Τη νέα ζωή του Θεού. Η διαφορετικά είσαι νεκρός μέσα στις αμαρτίες σου. Εκεί που μας αναφέρει στην Ευαγγελική προς Εφησίους. Και εσάς όντας νεκρούς για τις αμαρτίες και τις παραβάσεις. Ακόμα και μια παράβαση να υπάρχει, ο άνθρωπος, αγαπητοί, είναι νεκρός. Μακριά από τον Θεό. Έξω από τη ζωή. Ναι, αγαπητοί. Σε μερικούς που ταξιδεύουν τις δημόσιες συγκοινωνίες, αγαπητοί, έχουν μια καλή συνήθεια να διαβάζουν κάποιο βιβλίο ή την εφημερίδα κατά την ώρα του ταξιδιού τους. Κάποιος νέος σε ένα τρένο μέσα διάβαζε τη γραφή του και δίπλα του απέναντί του ήταν κάτι άλλο εκεί πέρα και ένας ήθελε να τον ειρωνευτεί και του λέει, ο ουρανός, του λέει, είναι πολύ μακριά από σένα. Ηρωνία, ξέρετε, όπως οι άνθρωποι και εμείς πολλές φορές οι άνθρωποι μας ηρωνεύονται. Άμα τους πούμε δύο κουβέντες για τον Θεό, μας ηρωνεύονται. Γυρίζει αυτός και λέει, μόλις ένα βήμα. Μόνο ένα βήμα. Να πεις, Χριστέ μου, τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα είναι ανθρώπινες κατασκευές, αγαπητοί. Για να έχεις μέσα σου τη ζωή του Θεού, πρέπει να ενεργήσει το Άγιο Πνεύμα που θα σε αλλάξει. Το ερώτημα είναι πώς μπορώ να γίνω εγώ μέτοχος του Αγίου Πνεύματος, τι γίνεται, υπάρχει ένας τρόπος, είναι μυστικό, είναι για τους προνομιούχους ή ο Θεός το δίνει σε όλους τους ανθρώπους. Ναι, αγαπητοί, μια διακήρυξη εξ αρχής θα ήθελα να κάνω. Ο Θεός δεν βλέπει σε πρόσωπα ανθρώπων, αγαπητοί. Δεν είναι δηλαδή προσωπολήπτης, ούτε σε ηλικίες, ούτε σε μόρφωση. Σε κοινωνικό επίπεδο. Αρκεί ο άνθρωπος να θελήσει. Και όπως διαβάζουμε μέσα από τη γραφή, την Λυδία για τον Κορνήλιο, τον Ευνούχο και τόσα άλλα πρόσωπα που διαβάζουμε πώς γνωρίσανε τον Χριστό. Η Λυδία εκεί στο ποτάμι είχε πάει να πλύνει, ήταν, της μίλησε ο Απόστολος και πίστεψε η γυναίκα αυτή.
πώς μπορώ να πάρω το Άγιο Πνεύμα κατά το Λόγο του Θεού. Εφεσίους Α7 λέει, εδώ είναι η προσφορά του Θεού για κάθε άνθρωπο που θέλει να ακούσει και να πάρει την προσφορά υπ' αυτή. Είναι απλές αλήθειες βασικές που ο άνθρωπος μπορεί να τις κατανοήσει και να γίνει μέτοχος της αιωνιότητας. Ναι, αγαπητοί. Ο Παύλος λέει στους πιστούς και τους εξηγεί πώς έγινε αυτό μέσα στη ζωή τους, η αλλαγή. Αλλάζει ο ίδιος, αλλάζει, μεγάλο πράγμα. Τους λέει στον οποίον Χριστόν και εσείς ελπίσατε όταν ακούσατε τον λόγο της αληθείας. Ναι, αγαπητοί. Οι Εφέσοι, στην Έφεσο που γράφει στην επιστολή αυτή, ήρθανε σε ακουστική επαφή με τα λόγια του Θεού, το λόγο της αληθείας. Πρώτα θα ακούσεις και αν ανοίξεις τη λού, τι θα με λέει στην θύρα του κρού, σε χτυπάει την πόρτα. Αν ακούσεις και ανοίξεις, θα μπει μέσα και θα σωθείς, ναι, αγαπητοί. Η Αγία Γραφή είναι εκτεταμένη στο να μας ενημερώσει, αγαπητοί, περιέχει την αλήθεια του Θεού, ότι ο Θεός σε έφερε στην ύπαρξη. Δεν ήρθες από μόνος σου, από το μηδέν, όπως πιστεύουν οι παιδικοί, ναι, αγαπητοί. Ένας διανοούμενος ακαδημαϊκός έλεγε, ήρθαμε από το τίποτα, είμαστε τίποτα, πάμε για το τίποτα. Ακαδημαϊκό. Είμαστε τίποτα, ήρθαμε από το τίποτα, είμαστε τίποτα, πάμε για το τίποτα. Ένας άλλος, ο Τερζάκης, και αυτός ακαδημαϊκός, μορφωμένοι άνθρωποι, πανεπιστημίου. Δεν ξέρουμε, λέει, γιατί υπάρχουμε, δεν ξέρουμε γιατί οικοδομούμε, δεν ξέρουμε γιατί δοκιμαζόμαστε, δεν ξέρουμε γιατί ψοφούμε. Λες και είμαστε σκύλοι. Γιατί ψοφούμε. Όχι, αγαπητέ μου, είμαστε δημιουργήματα του Θεού και ο Θεός είναι ο δημιουργός του σύμπαντος. Έχεις προϊστορία, εξέπεσες στον δρόμο σου, παράκουσες και έζησες ενάντια στον Θεό, αγαπητοί, και μάζεψες επάνω σου αμαρτίες πολλές. Αλλά όμως ο Θεός, που είναι Θεός αγάπης, που δεν θέλει να χαθείς, ναι, αγαπητοί, γι' αυτό το σχέδιο του Θεού είναι ένα μυστήριο, ο Λόγος έγινε σαν μυστήριο πάνω. Δεν είναι εύκολο να το καταλάβει ο άνθρωπος, αγαπητοί, αν τα πραγματικά δεν είναι ειλικρινής, δεν το ζητάει μέσα του. Όταν λοιπόν ακούσετε το Ευαγγέλιο της σωτηρίας, της ελπίδας, της ζωής, μέχρι εδώ είναι η προσφορά του Θεού. Αλλά ακούστε τώρα η δική μας, το δικό μας μέρος, δηλαδή. Εγώ τι θα κάνω, εσύ τι θα κάνεις. Σε οποίον Χριστόν, αφού πιστέψατε, αυτό θα κάνεις, λέει. Αλλά πρέπει, με άλλα λόγια, να δείξεις πίστη στην αξιοπιστία των λόγων του Θεού. Ο Θεός δημιούργησε, δημιουργός, λυτρωτής, σωτήρας. Δηλαδή αυτό πρέπει να το πιστέψεις, να γίνει δική σου αλήθεια. Να αναγνωρίσεις ότι ο Γολγοθάς ήταν για σένα και για μένα και ανέβηκε εκείνος, αγαπητοί. Ναι. Ενώ πιστεύουμε στα λόγια των ανθρώπων, γιατί να μην πιστέψουμε στα λόγια του Θεού, ναι, αγαπητοί. Τι θα γίνει αν πιστέψεις? Εκείνοι οι Εφέσοι επίστεψαν και σφραγίστηκαν με το πνεύμα της υπόσχεσης του Θεού. Πολλοί είναι εκείνοι που αγωνίζονται, αγαπητοί, και πιστεύουν και ζητούν το Άγιο Πνεύμα. Δεν χρειάζεται, άδικα κοπιάζουν, αγαπητοί. Ένας αδελφός από την Ελλάδα είχε επισκεφθεί το Άγιο Όρο και βρήκε εκεί, λέει, ένα καλόγιο. Και τώρα ρώτησε, του λέει, δεν μου λες, του λέει, πόσα χρόνια είσαι εδώ? Λέει, 40 χρόνια. Και του λέει, και τι έμαθες στα 40 χρόνια αυτά? Λέει, ψάχνω, λέει, για την αλήθεια. Ψάχνω, λέει, για την αλήθεια. Μα του λέει, η αλήθεια είναι. Λέει, ποιος ήταν η αλήθεια? Ο Χριστός δεν είπε, εγώ είμαι η αλήθεια, εγώ είμαι το φως, εγώ είμαι. Okay. 40 χρόνια ο φτωχός δεν είχε καταλάβει ότι ο Χριστός ήταν η αλήθεια. Έψαχνε ο καλύτερος, δεν μπορεί να τον αδικήσεις, γιατί έψαχνε. Αλλά όμως μετά
ο Θεός πώς τον επισκέφθηκε με τον άνθρωπο αυτό, τον Χριστό, του μίλησε και πίστεψε και σώθηκε ο άνθρωπος αυτός, αγαπητοί. Ο Θεός, αγαπητοί, δεν δυσκολεύεται να σου χαρίσει το Άγιο Πνεύμα. Το δίνει σε όλους. Ο Παύλος βάζει τους Εφέσιους και τους Κορίνθιους. Όλοι γίνονται μέτοχοι, αρκεί να πιστέψουν στο έργο και στην προσφορά του Θεού, αγαπητοί. Πώς θα γίνει μέτοχος της αιωνιότητος του Θεού? Πρέπει να δεχτείς το Άγιο Πνεύμα. Και για να δεχτείς το Άγιο Πνεύμα πρέπει τα λόγια που άκουσες για τη σωτηρία και την προσφορά του Θεού να τα δεχτείς για να κάνεις, να τα κάνεις δικά σου. Το Άγιο Πνεύμα που είναι ο αραβόνας της κληρονομίας μας, αγαπητοί, είναι η εγγύηση, η προκαταβολή του Θεού για την κληρονομία που μας περιμένει. Ο Θεός δίνει το Άγιο Πνεύμα σε όποιον το ζητήσει, αγαπητοί. Αλλά ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι πρέπει να γεμίσουμε με το Άγιο Πνεύμα, ναι, αγαπητοί. Εφεσίους 6:18 λέει, το μυστικό είναι αυτό, αγαπητοί. Λαλούτες μεταξύ σας, λέει στην Εφεσίους, μεταξύ σας, με ψαλμούς και ύμνους και οδάς πνευματικά, άδοντες και ψάλλοντες εν την καρδία εις τον Κύριο, ναι, αγαπητοί. Μια, συνήθως, μια γυναίκα, και συνήθως, και εσείς πολλές φορές στο σπίτι σας, εκεί που μαγειρεύετε, αρχίζετε και λέτε έναν ύμνο. Κι άμα το παράθυρο ανοιχτό, μια γειτόνισσα μπορεί να σε ακούσει. Πέρναγε ένας μανάβης έξω και άκουσε τη γυναίκα που έλεγε τον ύμνο και του άρεσε τόσο πολύ και άσχησε τα αυτιά του να ακούει. Και μια μέρα χτύπησε την πόρτα και έτσι λέει, αυτά που άκουσα είναι ωραία, ενδιαφέροντα, τι είναι αυτά, και του μίλησε και πίστεψε ο άνθρωπος αυτός από το κήρυγμα που έκανε η γυναίκα αυτή, από το ψαλμό που έψαλε. Το μυστικό είναι αυτό, αγαπητοί, την ώρα που ψάλνω τους ύμνους, αγαπητοί. Πώς περνάει η μέρα μας στο σπίτι με τις νοικοκυρές? Ψάλατε, αδελφοί, ψάλατε. Παράδειγμα, στην Παλιά Διαθήκη έχουμε τον Αχάβ. Έχει πεθάνει ο γιος του, αγαπητοί, ο Ιωράμ. Ο Μωάβ αποστατεί από τον Ιωράμ. Όλα αυτά είναι στο Βασιλέον Β, στο Γ κεφάλαιο. Διαβάστε στο σπίτι σας. Έπρεπε να μεσολαβήσουν τραγούδια για τον Θεό. Ενώ έψεμε, λέει ο ψαλτοδός, τότε ήρθε το Άγιο Πνεύμα, αγαπητοί. Ας υπολογίζουμε σε ένα Θεό, αγαπητοί, που κάνει μεγαλεία, θαυμάσια. Θαυμάσια. Αλλά το μυστικό είναι ότι πρέπει να μην του χαλάς την καρδιά και να ψάλεις με την καρδιά σου σε αυτόν που σε λύτρωσε και θα σε λυτρώνει μέχρι να φύγεις από αυτόν τον κόσμο. Να δέχεσαι τα ναι και τα όχι του Θεού και το περίμενε, αγαπητοί. Αν αυτό το καταλάβεις, θέλει το καλό μας, ναι, αγαπητοί. Ο τρόπος της σωτηρίας είναι να φύγεις από τον διάβολο, αγαπητοί, και να πας στο Χριστό. Ο άρχον του κόσμου τούτου είναι ο διάβολος. Για να γίνει αυτό, αγαπητοί, χρειάζεται να πάρεις το Άγιο Πνεύμα. Και θα πάρεις το Άγιο Πνεύμα αν ακούσεις και πιστέψεις, και ο Θεός θα σε σφραγίσει με τον αραβόνα της πίστης. Στην Εφεσίους 6:18 λέει, και μη μεθύσκετε με ίνων εις τον οποίον είναι ασωτεία, αλλά πληρούστε δια του Πνεύματος. Ναι, αγαπητοί. Κάποτε ένα καράβι που το λέγανε Στέλλα βούλιαξε. 12 γυναίκες προάβανε και μπήκαν μέσα σε μια βάρκα. Μία από αυτές ήταν πιστή γυναίκα και πιστεύω ο Θεός ευλόγησε και τις άλλες. Άρχισε να ψέλνει και άρχισαν να ψέλνουν όλες. Και τις βρήκανε μετά. Ο Θεός φρόντισε και ένα άλλο, μια άλλη βάρκα πέρασε από εκεί και τους πήρε και σωθήκανε οι γυναίκες αυτές, αγαπητοί. Ναι, είναι θαυμάσιο πράγμα ο άνθρωπος να γνωρίζει ποια πόρτα να χτυπήσει, αγαπητοί. Και εμείς, δόξα στον Θεό, το ξέρουμε αυτό. Δεν χτυπάμε λαθασμένες πόρτες, γιατί οι άνθρωποι σήμερα δυστυχώς τα έχουν χαλάσει τα πράγματα, χτυπάνε λαθασμένες πόρτες, αλλά δεν μπορούν να δώσουν απάντηση, άνθρωποι, αγαπητοί. Μπορεί ο άνθρωπος να κάνει τον έξυπνο,
Μα κατά βάθος, αγαπητοί, είναι ένας ανόητος, εύπιστος, επιπόλαιος τύπος, που η ευπιστία του τον οδηγεί στην καταστροφή. Πιστέψαμε πως το ανθρώπινο μυαλό ήταν ικανό να λύσει όλα τα προβλήματα της ζωής μας, και αυτό αντί να τα λύσει τα πολλαπλασίασε. Πιστέψαμε πως η ανθρώπινη επιστήμη θα έφερνε τον παράδεισο στη γη. Μα ζούμε μέσα στην κόλαση. Είχε γίνει ένα συνέδριο στην Αμερική πριν χρόνια και είπανε ότι μετά από τόσα χρόνια προθεσμία δώσανε, όλοι οι άνθρωποι θα ζούμε, αλλά είναι αλήθεια αυτό το πράγμα? Έγινε? Όχι, αγαπητοί, δεν έγινε. Πιστέψαμε πως δεν χρειαζόμαστε το Θεό. Νομίσαμε πως ήταν εμπόδιο στα όνειρά μας, στην πρόοδό μας. Έτσι πετάξαμε στα άχρηστα και στερηθήκαμε την αγάπη και τη στοργή, αγαπητοί. Και το κακό μας και η βία οργιάζουν στη ζωή μας, αγαπητοί. Είχα διαβάσει για τον Dr. Lay, ένα Γερμανός, μεγάλη προσωπικότητα, και είχε σε κάποιος, σε αυτό που έκανε, ανακοίνωση, λέει, τον Θεό δεν το χρειαζόμαστε. Εμείς μόνοι μας, λέει, οι Γερμανοί, με την αξία μας που έχουμε, γιατί το είχαν πάρει πάνω τους, γι' αυτό και κάνανε και τον πόλεμο. Λοιπόν, εμείς μόνοι μας θα κατακτήσουμε όλο τον κόσμο. Και μετά αυτοκτόνησε όταν τα πράγματα δεν ήρθανε στη ζωή του. Πιστέψαμε 1000 ψέματα που φαρμάκωσαν τη ζωή μας και έφεραν μέσα το φόβο για τη ζωή. Όμως η αγάπη του Θεού, αγαπητοί, είναι πολύ κοντά. Ο Θεός έχει λύσει όλα τα προβλήματα, αγαπητοί, τα δικά μας. Περιμένει τη στιγμή να πάμε σε Αυτόν με μετάνοια, αν το θελήσουμε, όπως έγινε με τον άσωτο ιό που διαβάζουμε στο Ευαγγέλιο. Μας κυνηγάει κυριολεκτικά στη ζωή μας, ναι, αγαπητοί. Κάποτε ένας πιστός είχε ένα φυλάδιο, και αφού το διάβασε, μετά τι σκέφτηκε, το έβαλε σε ένα μπουκάλι, αφού ήπια το drink, το έβαλε σε ένα μπουκάλι μέσα και το πέταξε στη θάλασσα. Και προσευχήθηκε, λέει. Λοιπόν, ένας άλλος τώρα πήγε να αυτοκτονήσει, να πνιγεί με τη βάρκα. Και όπως πήγαινε αυτό, είδε το μπουκάλι και από περιέργεια το πήρε. Το μπουκάλι το άνοιξε και διάβασε. Και πίστεψε ο άνθρωπος αυτός και βγήκε έξω και έγραψε την ιστορία του μετά, αγαπητοί. Πόσες φορές κυριολεκτικά ο άνθρωπος, αγαπητοί, στο μπουκάλι βρήκε το και σώθηκε. Ναι, αγαπητοί. Ένας άλλος έμπορος τα είχε χάσει. Λέω, ιστορίες αυτές τα γράφω και στα καλά νέα, γι' αυτό διαβάζω και μου αρέσουν. Και τις λέω καμιά φορά, δεν ξέρω αν τις βαρέσετε να τις ακούτε. Ένας έμπορος τα είχε χάσει. Δεν πήγαν καλά οι business. Λοιπόν, και πήγε να, σε κάποιο μέρος εκεί να αυτοκτονήσει. Και εκεί, όπως καθόταν εκεί πέρα, είδε μια μερμικοφωλιά. Τα μερμήγκια, λοιπόν, και ένα μερμήγκι πήγε να πηδήξει κάποιο εμπόδιο εκεί πέρα. Δεν μπορούσε, ξανά πάλι, και μέτρησε 10 φορές. Και την 10η φορά το πέρασε το εμπόδιο. Και τότε δούλεψε μέσα του και λέει, άρα, το μερμήγκι έκανε try 10 φορές και πέρασε. Εγώ, γιατί μια φορά πρέπει να σκοτωθώ, και γύρισε πίσω και έγραψε την ιστορία του, αγαπητή. Ναι, αγαπητή. Ναι. Ας έχει δόξα ο Θεός, αγαπητή, διότι πράγματι είμαστε, θα λέγαμε, τυχεροί που γνωρίσαμε την αγάπη του Χριστού, αγαπητή. Και τώρα απολαμβάνουμε. Από τα πανάρχια χρόνια, αγαπητή, ο άνθρωπος καταγίνεται στην έρευνα. Αναζητά να γνωρίσει, να συλλάβει όλα τα μυστήρια του περιβάλλοντος χώρου. Όχι μόνο της γης, αλλά και απόμακρα των ουρανίων σωμάτων, αγαπητοί. Στην κορφή του Μανούκα Κέα της Χαβάης, σε ύψος, λέει, 4.200 μέτρα, έχει το ύψος εκεί πέρα, έχουν ένα τηλεσκόπιο. Η διάμετρος του είναι 10 μέτρα και το βάρος του είναι 14.000 τόνους. Με κόστος 100 εκατομμύρια δολάρια. Στήκησε αυτό το τηλεσκόπιο. Το έργο είναι να ερευνά, λέει, τους γαλαξίες. Ανήσυχος ο άνθρωπος, είναι πάντα περίεργος από τη φύση του, ενώ ζητά να απλωθεί παντού, καλά δεν γνωρίζει τον εαυτό του και την αδυναμία του, αγαπητοί, να λύσει τα προβλήματα μέσα και γύρω του. Ένας τη λύση τη ζήτησε από πάνω.
προσέλε ύψωσα τη φωνή μου, Θεέ μου. Εδώ λύνονται όλα τα μυστήρια, αγαπητοί. Ναι, αγαπητοί, ας έχει δόξα ο Θεός. Ναι. Εμείς είμαστε, αγαπητοί, θα λέγαμε, τυχεροί άνθρωποι. Έτσι χρησιμοποιούμε τη λέξη αυτή, ευλογημένοι, θα λέγαμε. Όταν μας επισκέφθηκε ο Χριστός, ο καθένας μας έχει μια ιστορία. Πώς πήγαμε, μας χτυπήσανε την πόρτα. Εγώ πριν χρόνια, δεν ξέρουμε ποιος, πριν χρόνια, μιλάμε τώρα 40-45 χρόνια. Λοιπόν, κάποιος πέρασε από του κουνιάδου μου, το μαγαζί στο Clifton Hill, κάποιος, ήταν τότε η Λουκία, η Διαμάντο, οι γυναίκες αυτές και οι Νάτσι, τρεις γυναικούλες που πραγματικά δουλεύανε για τον Κύριο. Είχαν οργώσει και τον Northcott, εκεί πέρα με Φιλάνδια, με αυτά. Λοιπόν, και έδωσε ένα Φιλάνδιο και του λέει, θέλεις τα καλά νέα? Και έδωσε τη διεύθυνση τη δική μου. Και όταν ήρθε το περιοδικό τα καλά νέα, το διάβασα. Λέω, αυτό κάτι θρησκευτικά πράγματα, δεν καταλάβα. Πώς μπορείς να καταλάβεις? Θρησκευτικά μίλαει για τον Χριστό, μίλαει για τον Θεό. Θρησκευτικά πράγματα. Και τότε είχε ανοίξει στον Box μια εκκλησία ορθόδοξη. Και λέω, θα το στείλανε από εκεί. Και μετά με επισκεφτήκαν οι αδελφοί Διαμάντο με το γιο της. Λοιπόν, και ήρθανε πολλοί, με επισκεφτήκαν και καθίσαμε και μιλήσαμε και ξεκινήσαμε σιγά σιγά. Δε, αγαπητοί, πόσο ο Θεός δημιουργεί. Και σήμερα έλεγα την ιστορία εκεί στο Όκλι για τον Γιάννη τον Καλαβριτινό. Όλοι τον είχατε γνωρίσει. Γιατί είχε πιστέψει ο Γιάννης. Όταν είχα πάει να τον... Ήταν έργο της Λουκίας που είχε δώσει Φιλάδια εκεί στο Ρίτσμον. Γύριζε καημένη και μοίραζε Φιλάδια. Λοιπόν, και είχε πάρει τη διεύθυνση και πήγαμε τότε με τον Κώστα τον Χριστόπουλο. Βγαίναμε τα βράδια έξω και ρωτάγαμε τους ανθρώπους όσοι πέραν τα καλά νέα αν θέλουν πιο πολλές πληροφορίες. Λοιπόν, όταν χτυπήσαμε την πόρτα, βγήκε ο Γιάννης, Μακαρίτης, τώρα πριν 2 μήνες έχει πεθάνει. Βγήκε στην πόρτα και μιλάγαμε εκεί πέρα. Λοιπόν, σε μια στιγμή βλέπω κάτω από την πόρτα ένα κεφάλι, γυναικείο. Ήτανε τη στρατούλα στο κεφάλι και άκουγε. Λοιπόν, μιλήσαμε εκεί πέρα περίπου 10-15 λεπτά και φύγαμε. Του λέω, του Κώστα, είδες τίποτα? Μου λέει, ένα κεφάλι γυναικείο. Ήταν της γυναίκας του. Και πράγματι, μετά πήγαινα και τους έπαιρνα. Γιατί προχωρήσανε, δεν είχαν αυτοκίνητο άνθρωποι, τους έπαιρναν και τους χόντουσαν εδώ και ακούγανε το Λόγο του Θεού. Λοιπόν, και πιστέψανε και η στρατούλα έφυγε και πήγε με τον Κύριο. Ο Γιάννης, ο καημένος, δεν έκοψε τις παρέες του έξω. Και του το είχαμε πει πολλές φορές. Κοίταξε, ξεκινάς μια καινούργια ζωή. Δεν έχεις καμία δουλειά μετά έξω, γιατί αυτά τα πράγματα ο διάβολος θα στα φέρει πάλι και θα σε γυρίσεις πίσω. Δεν έχουμε τις παρέες του και μου τηλεφώνησε μια μέρα η κόρη του και μου λέει, γιατί και αυτό το κορίτσι το έφερναν και αυτό εδώ στο σχολείο, τότε που έκανα το δάσκαλο. Λοιπόν, και μου τηλεφώνησε και μου λέει, ο πατέρας μου είναι άρρωστος, σε παρακαλώ έλα να τον δεις. Και πήγα πραγματικά και τον είδα, χάρηκε που με είδε. Καθίσαμε κάτω και μιλήσαμε και πράγματι επανήλθε. Γιατί ήξερε ο άνθρωπος, είχε πιστέψει, είχε κάνει ομολογία και δεν θυμάμαι αν είχε βαφτιστεί κιόλας. Λοιπόν, και μετά μου τηλεφώνησε η κοπέλα και μου λέει, ο πατέρας μου πέθανε και πήγα και στην κηδεία του. Θέλω να σας πω ότι πόσο ο Θεός τον κυνηγάει για να τον σώσει, αγαπητοί. Πολλές φορές ο άνθρωπος κοφεύει φυσικά, διότι, όπως είπαμε, ο διάβολος δεν σταματάει να δουλεύει, η δουλειά του είναι αυτή. Συνέχεια φέρνει εμπόδια, φέρνει πράγματα εκεί πέρα, αλλά εμείς από την άλλη μεριά έχουμε το Λόγο του Θεού. Έχουμε τον Κύριό μας, έχουμε την προσευχή που κάνουμε, σκόνεσαι το πρωί, κάνε την προσευχή σου, ο Θεός να σε φυλάξει, να πας στη δουλειά σου, όπου θα πας,
να σε προστατέψει, γιατί και με τα μάτια σου ακόμα, αγαπητοί. Με τα μάτια σου, με τα μάτια ο άνθρωπος αμαρτάνει, αγαπητοί. Γιατί μην κοιτάμε, μην ξεχνάμε, το σώμα μας κατοικούσε κάποτε η αμαρτία. Εκεί μέσα ήταν όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, ο Θεός φυσικά μας καθάρισε, αλλά όμως έχουμε ο διάβολος είναι ζωντανός και τρέχει και μας επιτίθεται πολλές φορές στη ζωή μας. Γι' αυτό πρέπει να τον κυνηγάμε με την προσευχή μας και με τη στήριξή μας στον Κύριο, αγαπητοί. Ας έχει δόξα ο Θεός, αγαπητοί. Τον ευχαριστούμε και θα τον ευχαριστούμε μέχρι που ο Κύριος θα μας καλέσει κοντά Του να πάμε να απολαύσουμε την αιωνιότητα. Εκείνα τα οποία λέει μάτι δεν είδε. Και αυτή, ακούς μια ωραία, βλέπεις μια ωραία τοπίο και λες τι ωραίο πράγμα είναι αυτό. Και το τραβάς για να το έχεις να το βλέπεις. Και εκείνα τα οποία αυτή δεν άκουσε. Ακούς μια ωραία μουσική του Μπετόβεν, ξέρω εγώ, και την ξαναβάζεις και την ξανακούς. Και σε καρδία ανθρώπου δεν ανέβησαν. Εκείνα έχει ετοιμάσει ο Θεός. Για ποιον? Για σένα και για μένα. Και για όποιος πιστέψει στον Χριστό. Ναι, αγαπητοί. Είναι μεγάλο πράγμα. Είμαστε, θα λέγαμε, μακάρι που γνωρίσαμε την αγάπη του Χριστού. Ναι, αγαπητοί. Το Ευαγγέλιο κηρύτεται και θα κηρύτεται όσο ακόμα ο καιρός παραμένει η σωτηρία του Χριστού στον κόσμο. Αλλά οι άνθρωποι κοφεύουνε. Ναι, αγαπητοί. Αλλά εμείς θα κάνουμε τη μεριά μας, ό,τι μπορούμε, στη γειτονιά μας, στα σπίτια μας, στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας, να δούμε, αγαπητοί. Χθες έγινε η βάφτιση. Τρία παιδιά βαπτιστήκανε. Άλλα χρόνια θυμάμαι, 50 παιδιά. Ο Γανέας ο Τέλης εδώ κουραζόταν να βαφτίζει. Αλλά τα πράγματα αλλάζουν, δεν μένουν τα ίδια. Ναι, αγαπητοί, ας έχει δόξα ο Θεός όμως, ότι ακόμα η Εκκλησία είναι εδώ, έχει την πίστη στον Χριστό και ο Κύριος μας θα μας βοηθήσει να περάσουμε όλες αυτές τις αναποδιές στη ζωή μας, αγαπητοί. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, αγαπητοί. Εδώ θα κλείσουμε την ώρα. Πατέρα μας, Άγια και ευλογημένε, πολύ σε ευχαριστούμε στο όνομα του Ιησού μας Χριστού, του Σωτήρα μας, για την αγάπη σου, την απέραντη. Σε ευχαριστούμε και για αυτήν την ημέρα μας χάρισε, σε ευχαριστούμε, ήρθαμε εδώ, λίγες ψυχές, να ακούσουμε το λόγο σου. Σε ευχαριστούμε να ψάλουμε ύμνους, σε ευχαριστές στο Άγιο Πρόσωπό σου και να φέρουμε και τα αιτήματά μας, Πατέρα μας, Άγιε, στο θρόνο της χαριτός σου και του ελέος σου. Φέρουμε την Εκκλησία σου, να την ευλογήσεις παγκοσμίως. Να κηρύττει ο λόγος, Πατέρα μου. Είναι το μόνο Ευαγγέλιο που μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Και αν όχι στο σύνολο, ατομικές ψυχές, Πατέρα μας, Άγιε, να σωθούν. Ευλόγησε μας και σκέπασε μας. Ανάλαβε τους αρρώστους και πάσχοντας και ευλόγησε κάθε ανάγκη ο Θεός μας, ή την ξέρεις. Ανάλαβε μας την υπόλοιπη ρακυρέ μας. Τα ζητάμε όλα στο όνομα του αγαπητού μας και σωτήρου μας, Ιησού Χριστού. Αμήν.